εσύ. Στο πορτοσύνη παρηγορώ και ζητάω άλλη να τη συνδέσει στη λίγα της αχάριστης που δεν άξιζε τόσο και μπορούσα για χάρη της τη ζωή μου να δώσω στη λίγα της επόμενης που θα έχει αισθήματα, στη λίγα της επόμενης που δεν ψάχνει για θύματα. Και όταν είσαι φτωχή στο μυαλό δεν σε σώνει κανείς, ούτε εγώ. Μην θέλεις αγάπη και αισθήματα, δεν ακούς της καρδιάς τα μηνύματα. Όταν είσαι φτωχή στο μυαλό δεν σε σώνει κανείς, ούτε εγώ. Πάρε τον κάθε λάθη σου αγκαλιά, δώσε και στο κρυσταλλό